Συγχαρητήρια στην Κατερίνα, αλλά επειδή για μένα όταν φτάνεις τόσο κοντά είσαι εξίσου νικήτρια, θέλω τη Μαριαλένα να έρθει εδώ κοντά μου. Το δεύτερο νεογνώ μας. Κορίτσι μου, συγχαρητήρια. Κορίτσι μου. Πώς είσαι? Είμαι πάρα πολύ καλά. Ξενύχτησα. Ξενύχτησα, πήγα να δω κατευθείαν την αδερφούλα μου και ήρθα τώρα δίπλα σου και εύχομαι ήρθα για να μείνω, Κατερίνα. Μακάρι, αγάπη μου, μακάρι. Να σε κρατήσω, κορίτσι μου, να σε κρατήσω. Κάτσε να μείνουμε κι εμείς. Πες μου, σε παρακαλώ. Αποφασίζεις να μπεις και στο παιχνίδι. Καταρχάς, πώς αποφάσισες να μπεις στο παιχνίδι? Πιο σωστή η Μαριαλένα που γυρίζει προς την κάμερα. Εγώ έχω πάει deep profile. Μπράβο, κορίτσι. Τα μαθήματα έχουν μείνει φρέσκα ακόμη. Πώς αποφάσισες να μπεις στην Big Win? Με παίρνουν μια ωραία μέρα ένα τηλέφωνο και μου λένε. Παίζει αυτό. Ναι. Θα ήθελες? Γιατί στην τηλεόραση έχω υπάρξει, αλλά από πίσω. Μπράβο. Δεν ήμουν μπροστά. Έκανες δουλειά σε ρεπορτάζ και τέτοια, δηλαδή ξεκινούσες, βοηθούσες? Ναι, βοηθούσα, ήμουν λίγο στο modeling, από πίσω στυλ της μόδας. Μπράβο. Διάφορα. Έχω σπουδάσει θεατρολογία, οπότε ήμουν και λίγο με κριτική, με διάφορα. Οπότε σου λένε υπάρχει αυτό. Μπαίνεις εσύ. Ξέρω ότι μπήκες με δυσκολία γιατί είχες τις υποχρεώσεις σου έξω. Ξέρω ότι συναισθηματικά ήσουν πάντα με το μυαλό μισό έξω. Ακριβώς. Οπότε αυτό για μένα είναι ακόμα πιο σημαντικό, το ότι έφτασες μέχρι εκεί. Και τώρα, βλέποντας το μαγικό κόσμο της τηλεόρασης, έστω και για αυτούς τους 2 μήνες, πώς το βλέπεις? Θέλεις να προχωρήσεις αυτό? Σε ενδιαφέρει? Θέλω πάρα πολύ. Μπράβο. Έχω τρομερή όρεξη και θέληση. Θεωρώ ότι είναι υπέροχη αυτή η ευκαιρία που μας δόθηκε σε όλες. Είμαι ευγνώμων για τα άτομα που γνώρισα όλα και μπροστά και πίσω από τις κάμερες εννοείται. Και σίγουρα πιστεύω ότι το ταξίδι δεν τελείωσε εδώ πέρα. Τώρα ξεκινάει. Καλά, εννοείται και επίσης το πώς ξεκινάει και το τι μπορεί να έχει δει κάποιος και αυτά. Όλα είναι εκπλήξεις, ξέρεις, στην πορεία. Πες μου τώρα, έχαμε 4 κριτές, 4 φίλους μου αγαπημένους. Με ποιον αισθάνθηκες έτσι πιο κοντά? Και ένα σχόλιο που ίσως είπες, γιατί να μου γίνει αυτό το σχόλιο? Έτσι, είχες κάποιο κριτή που συνδέθηκες περισσότερο? Κριτή όχι που να συνδέθηκα. Εγώ νομίζω τον Ανδρέα Μικρούτσικο ότι δέθηκες Ο αρκετά. Ανδρέας, ναι, αλλά απλά δεν είχε το ρόλο του κριτή. Ναι, βέβαια, δεν ήταν κριτής. Ήταν ο διευθυντής της Ακαδημίας. Βέβαια. Ναι. Θα έκανες κάτι από αυτά που έχει κάνει ο Ανδρέας? Θα σου άρεσε, ας πούμε, να παρουσιάσεις πρωινό πρόγραμμα ή να συμμετέχεις σε ομάδα πρωινού προγράμματος? Να συμμετέχω σε ομάδα πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Μ' αρέσει γιατί δεν λες κατευθείαν ότι θέλω να πάρω την πρώτη θέση. Θες να το δεις, ας πούμε, να το βιώσεις μέσα στη δουλειά. Θέλω πάρα πολύ και θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή καμία δεν είναι ολοκληρωτικά έτοιμη για να έχει μόνη της εκπομπή. Σίγουρα σε τόσες λίγες μέρες έχουμε ακόμη πολύ σκληρή δουλειά, να μάθουμε πράγματα και καλό είναι να κάνεις σταθερά βήματα και πιο μικρά. Κατά τη διάρκεια, βεβαίως, κατά τη διάρκεια της εκπομπής, γι' αυτό είπα γιατί το μυαλό σου ήταν έξω, μίλησες για την αδερφή σου, για το πόσο ξεχωριστό πλάσμα είναι και ευαισθητοποίησες, θα έλεγα, πάνω σε αυτό το... Γιατί κάθε μήνυμα που περνάει, νομίζω ότι ευαισθητοποιεί τον κόσμο έξω. Τι ήταν το πρώτο πράγμα που της είπες τώρα που την είδες, Μαριαλένα? Αδερφούλα μου. Τίποτα, αγκαλιά και... Αδερφούλα μου, ναι, της είχα λείψει πάρα πολύ. Ξύπνησε νωρίτερα από την ώρα που ξυπνάει και εγώ δεν είχα κοιμηθεί καθόλου. Πάρα πολύ. Ψυχή μου. Κοίτα, εγώ θεωρώ ότι μέσα σε αυτό το σπίτι γίναν και σχέσεις στενές. Δηλαδή, επειδή εμείς είδαμε ένα προφίλ με τα κορίτσια ότι είχατε κάποιες αντιδράσεις, είχατε τους μικροκαυγάδες, όπως έχουν όλα τα σπίτια όταν μένεις 24 ώρες το 24ωρο. Υπάρχει κάποια με την οποία σίγουρα θα κρατήσεις επαφές? Σου τέριαξε πολύ σαν άνθρωπος? Πολλές κοπέλες, όχι μία, και εγώ γενικά μου αρέσει να κρατάω ανθρώπους που έχουν καλή ψυχή, πέρα από το αποτέλεσμα στη δουλειά. Θεωρώ ότι μία από αυτές είναι σίγουρα η Καλομήρα. Είναι ένα κορίτσι το οποίο είναι νέο, αλλά... Ήσασταν λίγο σαν συγγενείς με την Καλομήρα, ενώ ήσασταν και τα 2 μικρά, πανέμορφα. Μοιάζατε κιόλας λιγάκι. Έχουμε μία 8ετία διαφορά με την Καλομήρα και δεν το καταλάβανε κανείς. Η Καλομήρα είναι 20, εγώ είμαι 28. 28 είσαι. Τι DNA είναι αυτό, Παναγία μου? Πώς να την πολεμήσεις τη νέα παρουσιάστρια, Κώστα μου, δεν βλέπεις εδώ? Φοβερό, μπράβο κορίτσι μου. Εύχομαι πάντα να έχεις αυτή τη δροσιά και πάνω απ' όλα να έχεις αυτό το κέφι για αυτή τη δουλειά, γιατί ξέρουμε ότι αυτές οι δουλειές, ελπίζω, το ξέρετε, σας τα είπε και η αγαπημένη Νανά, ότι αυτή εδώ η δουλειά έχει και πολλές απογοητεύσεις. Είσαι έτοιμη γι' αυτό?
Και δεν μου λες ρε Μαριαλένα, πες ότι σκάει τώρα ένας μεγάλος έρωτας. Τι θα κάνεις? Όχι. Η δουλειά είναι προτεραιότητα. Είμαι Σκορπιός με οροσκόπο εγώ καιρό, οπότε. Σκορπιός με εγώ καιρό είσαι. Νομίζω ότι είναι ίδιο τέτοιο με τη δούξα νομικού το Σκορπιός με εγώ καιρό, Ναι. Κορίτσι μου, κάντε πέρα να περάσει, έρχεται η Σκορπίνα. Σου εύχομαι τα καλύτερα, σου εύχομαι να κάνεις αυτό που ακριβώς ονειρεύεσαι και ποτέ να μην σταματήσεις να ονειρεύεσαι για σένα τα μεγαλύτερα και τα καλύτερα. Ό,τι και αν λένε γύρω, ό,τι και αν ακούς. Πάρα πολύ. Και σε εσάς εύχομαι τα καλύτερα. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πολύ και σε ξαναπεριμένουμε όποτε θες. Οδό Ζαρίφη. Με χαρά. Δεν ξέρω και πώς θα μείνουμε, ανοιχτοί θα είμαστε. Όποτε βλέπει φως μπαίνεις. Βλέπεις φως μπαίνεις. Μεγάλη χαρά. Κορίτσι Εδώ μου. πέρα να είμαι μαζί σας. Χάρηκα πάρα πολύ. Χάρηκα, μωρό μου. Χάρηκα. Το κορίτσι θέλει να έρχεται.